Βραβείο καλύτερης στρατηγικής επικοινωνίας. Ποια εταιρεία φρόντισε την εικόνα και τη φήμη της το περασμένο έτος? Την απάντηση αυτή θα μας δώσει ο Αντιπρόεδρος ΕΝΟΕΡ, καθηγητής Κώστας Γλωμούδης, και η κυρία Νατάσα Βασιλάκη, εκδότρια του περιοδικού Ναυτιλιακή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Ηλία Τοπίσια για μια ακόμη φορά που με κάλεσε σε αυτή την πολύ ωραία εκδήλωση. Να συγχαρώ τον ΟΛΠ για την διάκριση αυτή που παίρνει σήμερα και για την αλματώδη ανάπτυξη των τελευταίων ετών που τον κατέστησε το τέταρτο λιμάνι σε containers στην Μεσόγειο, κάτι που είχαμε πολλά χρόνια να το δούμε. Θα ήθελα επίσης να σας πω κάτι που διάβασα τελευταία, το οποίο μου κάνει πολύ εντύπωση, λόγω των εντυπωσιακών αριθμών. Η Ελλάδα έχει κάθε χρόνο 60 εκατομμύρια επιβάτες. Από αυτό τον αριθμό, κάτι λιγότερο από 20 εκατομμύρια, διακινούνται μέσω του Πειραιά, του λιμανιού του Πειραιά. Η δεύτερη μεγαλύτερη χώρα σε διακίνηση επιβατών είναι η Ιταλία με 40 εκατομμύρια. Κάτι που κάνει ακόμη πιο σημαντική αυτή τη διάκριση για τον ΟΛΠ είναι ότι με τις εξελίξεις των τελευταίων ημερών περιμένουμε από τον ΟΛΠ πολύ σημαντικές ανακοινώσεις τους επόμενους μήνες. Επίσης, ο κύριος Χατζάκος, από ό,τι ξέρω, θα παραλάβει το βραβείο. Να πω ότι ο κύριος Χατζάκος εδώ και πάρα πολύ καιρό προσπαθεί και πολλές φορές κάτω από αντίξωες συνθήκες να προωθήσει τον ΟΛΠ στις διεθνείς αγορές. Τον ΟΛΠ δικαίως τον βραβεύει η Επιτροπή, γιατί αξιολόγησε όχι μόνο τα αποτελέσματα οικονομικά που ανάφερε η προλαλήσασα, γιατί πράγματι είχε στρατηγικές επικοινωνίες και πρέπει να αναδεικνύονται εκείνα τα στοιχεία τα οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν και οι υπόλοιποι τομείς, φορείς και επιχειρήσεις στον χώρο της ναυτιλίας. Γιατί τον βραβεύουμε τον ΟΛΠ? Επειδή αύξησε τα εμπορευματοκιβώτια και την κίνησή τους? Αυτό οφείλεται σε μεγάλο βαθμό σε μια άλλη εταιρεία που λέγεται Κόσκο. Τον βραβεύουμε σε μεγάλο βαθμό για την επικοινωνιακή τακτική που ακολούθησε. By the books, αν εξετάσουμε τι είναι αυτή η επικοινωνιακή στρατηγική, έχει τα εξής βασικά χαρακτηριστικά στοιχεία. Πρώτο και κύριο, αν διαθέτει επικοινωνία με τα ίδια τα στελέχη της αυτή η εταιρεία. Τα αξιολογήσαμε. Δεύτερο, αν τους κινητοποιεί σε μια δραστηριότητα, τα στελέχη, επαναλαμβάνω, το αξιολογήσαμε. Αν αναπτύσσει τεχνικές επικοινωνίας με τους άμεσους και έμεσους πελάτες, χρήστες εμπροκειμένου, των διαφορετικών τελικά δραστηριοτήτων, δηλαδή των διαφορετικών τερματικών των λιμενικών που έχει. Εάν επιλέγει τις τεχνικές των προσωπικών επαφών με την ολοένα και περισσότερο ολιγοψωνιστική αγορά που είναι οι πελάτες των διαφορετικών επιχειρήσεων και υπηρεσιών που διαθέτει. Εάν μετράει, υπολογίζει τη δαπάνη, γιατί είναι μια εταιρεία ενταγμένη στο χρηματιστήριο και πρέπει και λειτουργεί ως ιδιωτικός τομέας, και να αξιολογεί τα αποτελέσματα των δαπανών για την προβολή της εταιρείας. Αν κάνει προσεκτική και σταθμισμένη προσέγγιση και χρήση των μέσων μαζικής επικοινωνίας, εφημερίδες, περιοδικά, τηλεοράσεις και τα άλλα σημεία. Τα σύγχρονα μέσα της ψηφιακής πληροφόρησης. Αν αξιολογεί τα προγράμματα και τα αποτελέσματα της επικοινωνίας. Αν προσεγγίζει τα νέα μέσα, τη μετάβαση από το έντυπο στο ψηφιακό τύπο και στις υπηρεσίες ενημέρωσης, στη στόχευση στις ιστοσελίδες τις νέες, οι οποίες αφορούν και στοιχεία κοινωνικής δικτύωσης. Αν έχει συνέχεια στην επικοινωνία, αν τα μηνύματα που στέλνει είναι αναφορές στο διατάφτα χωρίς γενικεύσεις, αν είναι αξιόπιτος συνομιλητής για αυτά που λέει και η πηγή δεν είναι κύκλοι του ΟΛΠ, αλλά τα ίδια υπεύθυνα κέντρα λήψης αποφάσεων του ΟΛΠ. Αν υπάρχουν σαφήνεια στα μηνύματα, με εύληπτα σημενόμενα, και μάλιστα σε μια συγκυρία που είχαμε
εξ αντικειμένου διαχείριση επιλογών και κατευθύνσεων του ΟΛ με διαφορετικές οπτικές και διαφορετικές εκφράσεις και διαφορετικές επιλογές. Και αν αποφεύγονται τα διπλά μηνύματα ή τα πολλαπλά στην ερμηνεία. Όλα αυτά είναι τα συστήματα τα οποία διαμορφώνουν και αξιολογούν ένα σύστημα ολοκληρωμένος επικοινωνικής στρατηγικής που νομίζουμε ότι ο ΟΛ τα κατάφερε το 2013, όχι γενικά όλα τα χρόνια. Το 2013, μέσα σε συνθήκες οικονομικής κρίσης, ύφεσης, με διασταύρωση, όπως επαναλαμβάνω, το διαφορετικό προσεγγίσιο για το μέλλον του λιμανιού, με διαφορετικές απόψεις από την πολιτική ηγεσία, ανέδειξε με ιδιαίτερη ευαισθησία πολιτικές και δράσεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, με στόχο την προστασία του περιβάλλοντος και την ανάδειξη πολιτιστικών πυρήνων στον Πειραιά αλλά και στην ευρύτερη παράκτια περιοχή, δράσεων και δομών με σημαντικές ωφέλειες στο μέλλον και αν και εφόσον ολοκληρωθούν πολιτιστικού χαρακτήρα. Και τελευταία, το γνωρίζετε, και με δράσεις λιμενικής διπλωματίας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στο επόμενο διάστημα θα γίνει η σύσκεψη των λιμανιών του European Seaport Organization στο Πειραιά, ό,τι σημαίνει αυτό το πράγμα για τις δραστηριότητες που αναπτύσσονται. Για όλους αυτούς τους λόγους νομίζουμε ότι δικαίως ανήκει το βραβείο στο χώρο των ευρύτερο τον ναυτιλιακό, στον ΟΛΠ, για τη στρατηγική επικοινωνίας που ανέπτυξε αυτό το διάστημα. Οπωσδήποτε την Ένωση Ναυτιλιακών Οικονομολόγων και τον κύριο Πάλι, αλλά φυσικά και την Κριτική Επιτροπή για την τιμή που μας κάνει. Νιώθω ειλικρινά ιδιαίτερη τιμή, γιατί έχουμε προσπαθήσει πολύ τα τελευταία χρόνια σαν λιμάνι να παρακολουθήσουμε τις εξελίξεις και νομίζω ότι οι προσπάθειές μας αυτές τα τελευταία χρόνια έχουν φτάσει σε ένα σημείο που μπορούμε να πούμε ότι έχουμε λόγο και στην ελληνική πολιτική των λιμένων αλλά και στον διεθνή χώρο. Να συνεχίσω λίγο από αυτό που ανέφερε πριν ο κύριος Χλωμούδης και να πω ότι η προσπάθειά μας να αναδείξουμε και να αναδιαμορφώσουμε το κεντρικό λιμάνι αλλά και η επέκταση του χώρου της κρουαζιέρας μας δημιουργεί την αίσθηση ότι θα μπορέσουμε τα επόμενα χρόνια να δημιουργήσουμε ένα διαφορετικό χώρο στον οποίο θα μπορούν τόσο οι επισκέπτες του Πειραιά αλλά και οι πολίτες που τόσα χρόνια αναζητούν μία διέξοδο προς το λιμάνι να έχουν κάτι το οποίο θα αναδείξει την πόλη μας. Συνεχίζοντας αυτό που υπόθηκε πριν, θέλω να πω ότι αποφασίστηκε ήδη και επίσημα θα ανακοινωθεί τις επόμενες εβδομάδες στο Γκέτεμποργκ ότι του χρόνου, το Μάιο, η ετήσια συνάντηση όλων των λιμένων της Ευρώπης θα πραγματοποιηθεί στον ΟΛΠ. Και πάλι σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή αυτή.